Ναι. Ρε Στράτο, σήκω από τη μέση! Σήκω από τη μέση λίγο. Τι έγινε, γιατί σπρώχνουν τώρα. Ναι, ξέρω λάβω, θα ξέρεις ποιο λάβω. Γιατί εδώ πώς έχω βάλει πρώτα. Ναι. Έλα, κάντε μου λίγο, έλα. Έλα, Σωτήρη που κοιμάσαι λίγο, έλα κάτσε να βγάλει το zoom. Έλα, κάνε μου λίγο. Α, ναι, το γελάς. Ναι, αυτό να κάνετε. Έλα το αγοριό. Κάνε πιο σιγά. Ναι! Λοιπόν, και σε αυτό βοήθησε ο Αντώνης, ο Σωτήρης, ο Θάνος, ο Στράτος μαλακίες έκανε, ο Παναγιώτης, ο Άρης, ο Μάκης Τζάκης έκανε τις τριβλίτες. Κάτσε, δώσε όλοι μας φίλοι εδώ στην κάμερα. Όχι σε μένα ρε, στην κάμερα. Εσύ μαλακίες όπως πάντα. Μόλις του βάζω πάντα κάτι και το πάτε πήρε μπρος. Ρίαμε εμείς και τι κάναμε. Μπράβο, Στράτο έχεις να... Άντε τα παρά. Πάραμε εκεί. Σούπα, αυτό